Καλησπέρα σας και από μένα. Εύχομαι χρόνια πολλά, να είστε καλά, υγιείς πρώτα και πάνω απ' όλα και μετά γαλήνη. Και η γαλήνη για τον καθένα σημαίνει ό,τι θέλει ο καθένας. Λοιπόν, απόψε θα διαβάσουμε Ορέστη Αλεξάκη, Μαρία ή το θαύμα της βροχής. Καθώς εγώ τη μυγδαλιά τεινάζω, πέφτουν τα μύγδαλα βροχή και εσύ πως λάμπεις, μα δεν θυμώνεις, μόνο με κοιτάζεις και μου χαμογελάς φεγγοβολώντας και εγώ τεινάζω με μανία το δέντρο και Θεέ μου σε φοβάμαι και μ' αρέσεις κι όλο βυθίζεσαι στο φως και μέσα στην εχτυφλωτική σου λάμψη σβήνεις κι εγώ τεινάζω κλαίγοντας, γελώντας και κλαίγοντας το δέντρο και ξυπνώ και πια δεν είναι φως, δεν είναι δέντρο, μόνο δωμάτιο γκρίζο, βουρκωμένο και βρέχει, βρέχει, βρέχει και δεν είσαι. Κανείς δεν είναι πια και με σκεπάζουν άγρια θολά νερά. Νερά και χρόνια.